Ο Μπούσκιος λέει επίσης ότι υπήρχε ένα κλίμα φόβου και τρομοκρατίας και αν θες να έχεις δουλειά την άλλη μέρα δεν μπορείς να κάνεις κάτι διαφορετικό. Κάνεις ό,τι σου πούνε, ενώ περιγράφει αυτόν που τον χτύπησε ως ο πιο φουσκωτός. Τους βλέπετε καθαρά μέσα στον κόκκινο κύκλο να περνάνε απέναντι και να πηγαίνουν να βρίσκουν τους υπόλοιπους συγκεντρωμένους. Αφού έτρεξαν μετά τη συμπλοκή με τα ΜΑΤ, αφού χτύπησαν τον Γιάννη Κέμο, αφού ήδη πριν είχαν χτυπήσει τη Σημαίλα Παντζαρτζή, επιστρέφουν στο κυρίως σώμα των συγκεντρωμένων της Χρυσής Αυγής έξω από το εφετείο. Όταν νωρίτερα έγινε το άλλο περιστατικό με τη Λουίζα την Γουλιελμάκη και την Βατζατζή, ήταν εκεί πάνω από 20 αστυνομικοί. Πάλι δεν ασχολήθηκαν καθόλου. Χαρακτηρίζει το ματς φιλικό. Το χαρακτηρίζει όλο αυτό σαν ένα ματς φιλικό. Του γίνεται μια ερώτηση εκεί από την πρόεδρο, τι εννοείται φιλικό. Και εκεί εξηγεί ότι έχω δει παρέμβαση σε πορεία αναρχικών. Τους μαζεύουν με συνοπτικές διαδικασίες. Σε αυτή την περίπτωση υπήρχε τεράστια διαφορά. Και στη συνέχεια αυτό που λέει είναι ότι ο κ. Κασιδιάρης ή παίρνει ναρκωτικά ή χρήζει ψυχιατρικής βοήθειας. Αυτή είναι η γνώμη μου, λέει. Δεν λέω ότι το κάνει, αλλά άλλος βουλευτής δεν κάνει τέτοια. Στην Καλυθέα ήρθε ένας Ελληνοαμερικάνος και με άλλους άρχισαν να προσελητίζουν κόσμο. Χρησιμοποιεί τη λέξη προσελητίζω, προσέξτε. Να γίνουν χρυσαυγίτες. Αυτό έγινε το καλοκαίρι του 2013 και κάνανε πογκρόμ. Χτυπούσαν ξένους, μακρυμάλιδες και άλλους. Χτύπησαν και εμένα τρεις φορές. Τρεις επιθέσεις ένα χρόνο, μας λέει ο μάρτυρας. Το 2013 βλέπει τέσσερα άτομα που ακολουθούσαν. Κατάλαβε ότι είναι από αυτό το χώρο. Τατουάζ 88 κτλ. Με περικυκλώνουν και αρχίζουν να με χτυπάνε. Τον χτύπησαν με σπασμένο μπουκάλι. 7 ράματα συν επιληψία. Έχουμε τρεις μαχαιριές από πίσω. Μάλιστα λέει τη μία τη γύρισε για να μην μπορώ να κάνω ράματα. Μας λέει ο μάρτυρας. Έμεινα 2 μήνες έτσι. Και μάλιστα λέει μου είπαν ότι έτσι κάνουν. Χτυπάνε από τη μέση και κάτω για να πάει μετά για τραυματισμό όπως αντιλαμβάνεται ο μάρτυρας και όχι για ανθρωποκτονία. Η εισαγγελέας ρωτάει και αυτό το τατουάζ που είχε ο Αμερικάνος είναι τόσο χαρακτηριστικό. Και λέει ένα στόχο εδώ στο λαιμό και ένα τατουάζ στο μάγουλο έναν ιστό όπως βλέπουμε στη φωτογραφία όπου είναι ο Αλεξάνδερ Στίβεν Τζέιμς ο οποίος Αλεξάνδερ Στίβεν Τζέιμς είναι καταδικαστέντας, έχει φάει 14 χρόνια κάθειρξη μαζί με τον πυρηνάρχη δράμας, τον Παντέμι, τον έχουμε ξαναναφέρει σε άλλες εκπομπές για επίθεση σε γυναίκες από τη Βόρειο Ήπειρο 28 Οκτωβρίου του 2011 στο Μεταξουργείο. Αναφέρατε λέει πολλές φορές τη λέξη πογκρόμ, ρωτάει ο συνήγορος περάσπισης ο Πλατζάκης. Τι σημαίνει, το έμαθα λέει από τη Χρυσή Αυγή, να βγαίνουμε έξω και να χτυπάμε τους λαθρομετανάστες που μας παίρνουν τις δουλειές. Ο Ντονάς συνεχίζει και μας λέει για το βηματισμό, για το ότι ήταν σαν στρατός, τον Κασιδιάρη στη τηλεόραση να δίνει πρόσταγμα, ότι θυμήθηκε ότι έτσι ένιωσε σαν φαντάρος και τα λοιπά οι παντζατζοί αφού πετάγανε μπουκάλια νερά και τα λοιπά και έρχονταν να πάνω μας απειλητικά με γροθιές σηκωμένες φωνάζα, έβλεπα 3-4 αστυνομικούς και ζήταγα να κάνουν κάτι. Οι αστυνομικοί τους ηρωνεύτηκαν κιόλας. Τώρα μας χρειάζεστε, τους λένε σύμφωνα με αυτά που μας λέει η μάρτυρας. Τελικά λέει η πρόεδρος τι έγινε. Τους κάνει νόημα ο Κασιδιάρης να σταματήσουν. Παρατήρησα, λέει, ότι οι βουλευτές Παναγιώτος Κασιδιάρης και Μίχος τους κάναν νεύμα να ξεκινήσουν επεισόδια και τους κάναν νεύμα να σταματήσουν. Ρίχναν πέτρες στους αστυνομικούς, πέταγαν αντικείμενα και βρίζανε. Πήγατε με πατερίτη στην ανακρίτρια. Όχι. Άρα, μην μας λέτε ότι χτυπήσατε, αφού δεν είχατε πατερίτσες. Οκτώβριος του 2010, 9 το βράδυ, είναι στον Άγιο Παντελεήμονα, έχει διαπιστώσει, λέει, συνθήματα γύρω-γύρω, κλειστά ρολά κτλ. Και βλέπει 10 ανήλικους επιτοπλίστων στα σκαλιά της εκκλησίας. Δεν ξέρει κανείς ότι είναι δημοσιογράφος και ακούγεται ένα σφύριγμα και αμέσως λέει κολλάνε στα στόρια ενός καταστήματος μετανάστη. Ένας από τους διάφορους διερχομένους αντέδρασε μην χτυπήσουν τον άνθρωπο. Κανένας άλλος. Ο καθρέφτης ενός αυτοκινήτου έσπασε και βγήκε ο ιδιοκτήτης και διαμαρτυρόταν για το σπασμένο καθρέφτη. Μετά, λέει, έρχεται ο Παναγιώταρος. Ενώ υπήρχαν Αλβανοί μετανάστες στην περιοχή, μίλησε, λέει, με Αλβανό στην περιοχή, ο οποίος έλεγε, είμαστε λευκοί, δεν είμαστε σαν αυτούς.
Και όταν το ρώτησαν τον Πάτη Χρυσή Αυγή, είπε όχι. Έβγαιναν και φώναζαν και έλεγαν δεν θα γίνεις Έλληνας ποτέ, Αλβανέ, Αλβανέ, γιατί τα αναφέρει αυτά ο Παπαδόπουλος στη συνέχεια. Είναι οι ίδιοι οι οποίοι τώρα πήγανε και τους είπαν ότι είσαι λευκός. Αυτή είναι η εκτός. Έτσι. Κατόπιν λέει, κατάλαβε ο Παπαδόπουλος, η στόχευση ήταν όχι Αλβανή, αλλά άλλο χρώμα δέρμα. Κατά τον Παναγιώταρο, μέσα πολλά μέλη της Χρυσής Αυγής. Ο ίδιος είχε πει το μίσος είναι δικαιολογημένο όταν στρέφεται κατά υπανθρώπων και το είχε πει για Αλβανούς τότε. Ξεκίνησε με μία μορφή παραλυρήματος να λέει για τους μετανάστες ότι μόνο λευκοί και χριστιανοί είναι αδέλφια μας, αδέλφια των Ελλήνων, και μόλις η Χρυσή Αυγή εκλέξει δημοτικό σύμβουλο τότε, θα κάνουμε πογκρόμ, θα καθαρίσουμε και την πλατεία Βικτωρίας και την πλατεία Αττικής, όπως καθαρίσαμε και τον Άγιο Παντελεήμονα. Θα έλεγε κανείς ότι προετοιμάζεται ένα κλίμα για τη μεταφορά της δίκης στον Κορυδαλό, πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ προβληματικό και για τη δημοσιότητα της δίκης, αλλά και για τις συνθήκες διεξαγωγής της.